Κοντά μου ο προπονητής της ΑΕΛ Ακονιών, Αντώνης Γιαννακάκης. Κύριε Γιαννακάκη, 2 μέρες πριν ξεκινήσει το πρωτάθλημα, τελευταία προπόνηση σήμερα. Είναι έτοιμη η ΑΕΛ να ξεκινήσει επίσημες υποχρεώσεις της? Πιστεύω ότι είμαστε έτοιμοι για το πρώτο μάτς. Αν και έχουμε λείψει την προετοιμασία. Το καλό είναι ότι δεν έχουμε πολλούς τραυματισμούς. Οι τραυματίες γυρίσαν όλοι, εκτός από το Δρακάκι που έχει μείνει πίσω σε φυσική κατάσταση και τον Μπούγκα που έχουν μείνει λίγο πίσω. Οι υπόλοιποι είναι όλοι έτοιμοι. Πιστεύω θα είμαστε έτοιμοι την Κυριακή. Ξεκινάει η χρονιά και έχετε κάποιο στόχο στο μυαλό σας? Ο στόχος είναι μια καλύτερη πορεία από πέρσι. Τώρα, καλύτερη πορεία από πέρσι, όσο μπορούμε πιο ψηλά, τι να σου πω. Δηλαδή, η ομάδα δεν έχει στόχο να σωθεί πάντως. Το γήπεδο εδώ είναι πρόβλημα για την ομάδα? Ναι, θεωρώ ότι είναι πρόβλημα. Το γήπεδο δεν είναι σε καλή κατάσταση. Είναι σε πολύ κακή κατάσταση όπως βλέπετε. Είναι ένα πρόβλημα. Αν δεν βελτιωθεί, θα έχουμε πρόβλημα σε αυτό το γήπεδο. Ευχαριστώ πολύ. Καλή χρονιά.